Τα αιθέρια έλαια χρησιμοποιούνται εδώ και αιώνες στην εναλλακτική ιατρική για τις θεραπευτικές τους ιδιότητες. Αν και δεν αποτελούν θεραπεία για τον καρκίνο, μπορούν να προσφέρουν σημαντική υποστήριξη κατά τη διάρκεια της θεραπείας, ανακουφίζοντας συμπτώματα, μειώνοντας το άγχος και ενισχύοντας τη συνολική ευεξία. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε ποια αιθέρια έλαια είναι πιο αποτελεσματικά για υποστήριξη σε περιπτώσεις καρκίνου, ποια είναι τα ωφέλη τους και πώς μπορούν να ενταχθούν σε ένα ολιστικό πλάνο φροντίδας. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Τι είναι τα αιθέρια έλαια? Τα αιθέρια έλαια είναι συμπυκνωμένα εκχυλίσματα φυτών που προέρχονται από απόσταξη ή ψυχρή έκθλιψη. Περιέχουν ενεργά συστατικά με θεραπευτική δράση, όπως η μείωση φλεγμονών, η βελτίωση του ύπνου και η ανακούφιση από ναυτία. Στο πλαίσιο της φροντίδας για τον καρκίνο, τα αιθέρια έλαια μπορούν να ανακουφίσουν από συμπτώματα που προκαλούνται από θεραπείες όπως η χημειοθεραπεία ή η ακτινοβολία. Ενισχύσουν την ψυχική και συναισθηματική ισορροπία. Βελτιώσουν την ποιότητα ζωής των ασθενών. Σημαντικό. Πριν χρησιμοποιήσεις αιθέρια έλαια κατά τη διάρκεια της θεραπείας, συμβουλέψου πάντα τον γιατρό σου, καθώς μπορεί να αλληλεπιδράσουν με φάρμακα ή άλλες αγωγές. Νούμερο 1. Λεβάντα. Λεβάντα, το αιθέριο έλαιο της ηρεμίας. Η λεβάντα είναι ίσως το πιο γνωστό αιθέριο έλαιο για τις καταπραϊντικές και χαλαρωτικές της ιδιότητες. Για ασθενείς που βρίσκονται σε θεραπεία για καρκίνο, μπορεί να προσφέρει σημαντική ανακούφιση από το στρες, την αϊπνία και την ψυχική ένταση που συχνά συνοδεύουν τη διαδικασία. Ωφέλη της λεβάντας. Μειώνει το άγχος και ενισχύει τη χαλάρωση. Βελτιώνει την ποιότητα του ύπνου. Καταπραίνει ερεθισμούς στο δέρμα που προκαλούνται από ακτινοθεραπεία. Πώς να τη χρησιμοποιήσεις? Ρίξε λίγες σταγόνες σε έναν διαχυτή αρωμάτων για αρωματοθεραπεία στον χώρο. Ανάμειξε την με λάδι βάσης, όπως λάδι καρύδας, και κάνε απαλό μασάζ στο δέρμα για χαλάρωση. Η λεβάντα δεν είναι απλώς ένα άρωμα. Είναι ένα εργαλείο ευεξίας που μπορεί να προσφέρει ηρεμία σε δύσκολες στιγμές. Νούμερο 2. Μέντα. Μέντα, δροσιά και ανακούφιση. Το αιθέριο έλαιο μέντας είναι γνωστό για την ικανότητά του να ανακουφίζει από την ναυτία, ένα από τα πιο συχνά συμπτώματα της χημειοθεραπείας. Παράλληλα, βοηθά στην αντιμετώπιση πονοκεφάλων και προσφέρει μια αίσθηση τόνωσης και ενέργειας. Ωφέλη της μέντας. Ανακουφίζει από ναυτία και εμετούς. Μειώνει τους πονοκεφάλους. Ενισχύει τη συγκέντρωση και την ενέργεια. Πώς να τη χρησιμοποιήσεις? Εισπνοή απευθείας από το μπουκαλάκι ή εφαρμογή μιας αραιωμένης σταγόνας στους καρπούς. Προσθήκη λίγων σταγόνων σε ζεστό μπάνιο για μια αναζωογονητική εμπειρία. Η μέντα είναι σαν μια ανάσα φρεσκάδας που μπορεί να προσφέρει άμεση ανακούφιση και τόνωση, ειδικά σε δύσκολες φάσεις της θεραπείας. Νούμερο 3. Λιβάνι. Λιβάνι, το αιθέριο έλαιο της πνευματικής ισορροπίας. Το αιθέριο έλαιο από λιβάνι έχει μελετηθεί για τις πιθανές αντικαρκινικές του ιδιότητες, ενώ είναι ιδιαίτερα γνωστό για την ικανότητά του να μειώνει το στρες και να ενισχύει την πνευματική ευεξία. Ωφέλη του λιβανιού. Μπορεί να ενισχύσει τη λειτουργία του ανοσοποιητικού. Μειώνει τη φλεγμονή. Ανακουφίζει από άγχος και συναισθηματική ένταση. Πώς να το χρησιμοποιήσεις? Χρησιμοποίησέ το σε διαχυτή αρωμάτων για να δημιουργήσεις μια ήρεμη ατμόσφαιρα. Εφάρμοσέ το αραιωμένο στο δέρμα για καταπραϊντική δράση. Το λιβάνι είναι ένα βαθύ γαλήνιο άρωμα που συνδέεται με την εσωτερική ηρεμία και την πνευματική ενδυνάμωση, ιδανικό για όσους αναζητούν στήριξη, όχι μόνο σωματική, αλλά και ψυχική. Νούμερο 4. Χαμομήλι. Χαμομήλι, ηρεμία για σώμα και ψυχή. Το αιθέριο έλαιο χαμομηλιού είναι ένα από τα πιο καταπραϊντικά και ήπια έλαια, ιδανικό για την ανακούφιση από άγχος, κατάθλιψη και προβλήματα ύπνου. Παράλληλα, βοηθά στην πέψη και μειώνει τη φλεγμονή. Ωφέλη του χαμομηλιού. Ανακουφίζει από στρες και συναισθηματική ένταση. Βοηθά σε δυσπεψία και φουσκώματα. Μειώνει τη φλεγμονή και προάγει τη χαλάρωση. Πώς να το χρησιμοποιήσεις? Ρίξε λίγες σταγόνες σε διαχυτή αρωμάτων για ήρεμη ατμόσφαιρα. Ανάμειξέ το με λάδι βάσης και κάνε μασάζ στην κοιλιά για ανακούφιση από πεπτικά προβλήματα. Το χαμομήλι είναι σαν μια ζεστή αγκαλιά, απαλό, φυσικό και βαθιά θεραπευτικό. Ιδανικό για στιγμές που το σώμα και το μυαλό χρειάζονται ξεκούραση και φροντίδα. Νούμερο 5. Λεμόνι. Λεμόνι, φρεσκάδα
και ενέργεια. Το αιθέριο έλαιο λεμονιού είναι γνωστό για την τονωτική και ανεβαστική του δράση. Μπορεί να βελτιώσει τη διάθεση, να μειώσει την αυτεία και να προσφέρει πνευματική διάβγεια, κάτι πολύτιμο για όσους βρίσκονται σε θεραπεία. Ωφέλη του λεμονιού. Ενισχύει τη διάθεση και μειώνει την κόπωση. Ανακουφίζει από ναυτία. Λειτουργεί ως φυσικό αποτοξινωτικό. Πώς να το χρησιμοποιήσεις? Ρίξε λίγες σταγόνες σε διαχυτή ή ψεκαστήρα με νερό για αναζωογονητική ατμόσφαιρα. Ανάμιξέ το με λάδι βάσης και εφάρμοσέ το σε σημεία παλμού, καρπί, λαιμός για τόνωση. Το λεμόνι είναι σαν μια ένεση φρεσκάδας. Ιδανικό για να ξεκινήσεις τη μέρα με ενέργεια ή να ανακουφιστείς από δυσφορία. Νούμερο 6. Τεϊόδεντρο. Τεϊόδεντρο. Φυσική προστασία για το δέρμα. Το αιθέριο έλαιο τεϊόδεντρου είναι γνωστό για τις αντιμικροβιακές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές του. Είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για την αντιμετώπιση δερματικών ερεθισμών ή μολύνσεων που μπορεί να προκύψουν κατά τη διάρκεια της θεραπείας για τον καρκίνο. Ωφέλη του τεϊόδεντρου. Προλαμβάνει λοιμώξεις και καταπραίνει ερεθισμούς του δέρματος. Μειώνει τη φλεγμονή. Ενισχύει τη φυσική επούλωση πληγών. Πώς να το χρησιμοποιήσεις? Αρέωσέ το με λάδι βάσης, όπως χοχόμπα ή αμυγδαλέλαιο, και εφάρμοσέ το τοπικά στο δέρμα. Χρησιμοποίησέ το ως συστατικό σε σπιτικά προϊόντα περιποίησης, όπως κρέμες ή λοσιόν. Το τεϊόδεντρο είναι ένας δυνατός σύμμαχος για την υγεία του δέρματος, ειδικά όταν αυτό είναι ευαίσθητο ή επιβαρημένο από θεραπείες. Νούμερο 7. Ευκάλυπτος. Ευκάλυπτος. Ανάσα ανακούφισης. Το αιθέριο έλαιο ευκαλύπτου είναι ιδιαίτερα γνωστό για την υποστήριξη της αναπνευστικής λειτουργίας και την πνευματική διάβγεια που προσφέρει. Είναι εξαιρετικά χρήσιμο για ασθενείς που αντιμετωπίζουν δυσκολία στην αναπνοή ή συμφόρηση, ειδικά κατά τη διάρκεια θεραπείων. Ωφέλη του ευκαλύπτου. Ανακουφίζει από αναπνευστικά προβλήματα. Μειώνει την νοητική κόπωση. Χαλαρώνει την ένταση στους μυς. Πώς να το χρησιμοποιήσεις? Πρόσθεσέ το σε διαχυτή ή υγραντήρα για εισπνοή και καθαρή ατμόσφαιρα. Ανάμιξέ το με λάδι βάσης και κάνε μασάζ στο στήθος για ανακούφιση. Ο ευκάλυπτος είναι σαν μια δροσερή ανάσα καθαρού αέρα, ιδανικός για στιγμές που η αναπνοή και η ενέργεια χρειάζονται ενίσχυση. Νούμερο 8. Τριαντάφυλλο. Τριαντάφυλλο. Ευεξία και συναισθηματική ανάταση. Το αιθέριο έλαιο τριαντάφυλλου είναι γνωστό για την ικανότητά του να ανεβάζει τη διάθεση και να μειώνει το άγχος. Για ασθενείς που βιώνουν συναισθηματική φόρτιση κατά τη διάρκεια της θεραπείας, μπορεί να προσφέρει βαθιά ανακούφιση και αίσθηση ευεξίας. Ωφέλη του αιθέριου ελαίου τριαντάφυλλου. Βελτιώνει τη διάθεση και ανακουφίζει από κατάθλιψη. Προσφέρει ηρεμία και συναισθηματική ισορροπία. Θρέφει και ενυδατώνει το δέρμα. Πώς να το χρησιμοποιήσεις? Χρησιμοποίησέ το σε διαχυτή αρωμάτων για να δημιουργήσεις έναν χώρο γεμάτο γαλήνη. Πρόσθεσε λίγες σταγόνες στο νερό του μπάνιου για μια πολυτελή εμπειρία χαλάρωσης. Το αιθέριο έλαιο τριαντάφυλλου είναι σαν μια αγκαλιά από φως και άρωμα. Ιδανικό για να φροντίσεις τον εαυτό σου με τρυφερότητα και αγάπη. Πώς να χρησιμοποιείς με ασφάλεια τα αιθέρια έλαια. Τα αιθέρια έλαια είναι ισχυρά και ευεργετικά, αλλά χρειάζονται σωστή χρήση για να είναι ασφαλή και αποτελεσματικά. Ακολουθούν βασικές οδηγίες για να τα εντάξεις με ασφάλεια στην καθημερινότητά σου. Βασικοί κανόνες ασφαλείας. Αρέωση. Πριν εφαρμόσεις αιθέριο έλαιο στο δέρμα, πάντα να το αραιώνεις με λάδι βάσης, όπως λάδι καρύδας, αμυγδάλου ή χοχόμπα. Δοκιμή στο δέρμα. Κάνε πρώτα δοκιμή σε μικρή περιοχή για να βεβαιωθείς ότι δεν έχεις αλλεργία. Αποφυγή κατάποσης. Μην καταπίνεις αιθέρια έλαια εκτός αν σου το έχει συστήσει επαγγελματίας υγείας. Ποιότητα προϊόντων. Επίλεξε καθαρά υψηλής ποιότητας αιθέρια έλαια από αξιόπιστες εταιρείες για να εξασφαλίσεις την αποτελεσματικότητα και την ασφάλεια. Η σωστή χρήση των αιθέριων ελαίων μπορεί να προσφέρει βαθιά υποστήριξη και ανακούφιση, αρκεί να γίνεται με σεβασμό στη δύναμή τους και με προσοχή στις ανάγκες του σώματος. Συχνές ερωτήσεις για τα αιθέρια έλαια στην υποστήριξη καρκίνου. Μπορούν τα αιθέρια έλαια να θεραπεύσουν τον καρκίνο? Όχι. Τα αιθέρια έλαια δεν θεραπεύουν τον καρκίνο. Χρησιμοποιούνται ως συμπληρωματικές θεραπείες για να ενισχύσουν την ευεξία και να ανακουφίσουν συμπτώματα. Είναι ασφαλή τα αιθέρια έλαια κατά τη διάρκεια της χημειοθεραπείας? Ορισμένα αιθέρια έλαια μπορούν να χρησιμοποιηθούν με ασφάλεια, αλλά πρέπει πάντα να συμβουλεύεσαι τον γιατρό σου για να βεβαιωθείς ότι δεν επηρεάζουν τη θεραπεία σου. Πώς μπορώ να χρησιμοποιήσω αιθέρια έλαια για χαλάρωση και μείωση του άγχους? Μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις σε διαχυτή αρωμάτων, να τα εφαρμόσεις τοπικά, αραιωμένα ή να τα προσθέσεις στο νερό του μπάνιου για χαλάρωση. Τι πρέπει να αποφεύγω όταν χρησιμοποιώ αιθέρια έλαια? Απέφυγε την κατάποση αιθέριων ελαίων, εκτός αν σου το συστήσει επαγγελματίας υγείας. Πάντα να τα αραιώνεις πριν την εφαρμογή στο δέρμα.
Τελειώνοντας, τα αιθέρια έλαια προσφέρουν έναν φυσικό τρόπο για να ενισχύσουμε την ευεξία κατά τη διάρκεια της θεραπείας του καρκίνου, ανακουφίζοντας συμπτώματα, μειώνοντας το άγχος και βελτιώνοντας την ποιότητα ζωής. Αν και δεν αποτελούν θεραπεία, μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο σε μια ολιστική προσέγγιση φροντίδας. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω.